Ladies and gentlemen, once again to all joining passengers, welcome aboard this Ryanair flight heading to Rotterdam. Once again, we ask for full cooperation during boarding and check your stands only do not change your seats. And to place your small bags and backpacks, please, underneath the in front of your station. Thank you in a few minutes. Flight time today to Rotterdam is approximately 50 minutes. We're climbing up to 32,000 feet. Nice weather, brief latest weather in Rotterdam, very similar to you. And Central Mass, please not back to enjoy the flight. Ensure that all your electronic devices, including your phones, are now switching to the flight mode or airplane mode. Also, please ensure that all your larger electronic devices as well as approximately flight time at the captain module will be just under 50 Also, attention in the channel for the duration of the safety demonstration. Not permitted anywhere on board. Your hand baggage must be securely stowed in the overhead locker or under the seat. If your device or its battery is damaged, hot, produces smoke, is lost, or falls into the seat structure, please inform the cabin crew immediately. Also, like to remind you, onboard is going to be applied in emergency. Κυρίες και κύριοι, ευχαριστούμε την προσοχή σας για την ενημέρωση των συστατικών μέσων ασφαλείας, καθώς αυτά ενδέχεται να διαφέρουν από τα χαρακτηριστικά διαφορετικού αεροσκάφους. Σας παρακαλούμε να αφαιρέσετε τα ακουστικά σας. Οι έξοδοι του αεροσκάφους υποδεικνύονται με την κόκκινη ένδειξη «Έξοδος». Φωσφορίζον διάδρομος στο δάπεδο θα σας οδηγήσει στις εξόδους. Οι έξοδοι κινδύνου βρίσκονται στις δύο πλευρές του αεροσκάφους, μπροστά, στη μέση και στο πίσω μέρος της καμπίνας ασφαλείας. Παρακαλούμε να εντοπίσετε την πλησιέστερη προς εσάς έξοδο, η οποία μπορεί να βρίσκεται πίσω σας. Σε περίπτωση επίγουσας εγκατάλειψης του αεροσκάφους, θα πρέπει να αφήσετε όλα τα προσωπικά σας είδη. Για να δέσετε τη ζώνη ασφαλείας σας, πιέστε τη μία άκρη μέσα στην άλλη και σφίξτε στη μέση σας. Για να τη λύσετε, σηκώστε το επάνω μέρος της ζώνης και τραβήξτε την άλλη άκρη προς τα εξώματα σε περίπτωση απώλειας πίεσης της καμπίνας. Για να ενεργοποιήσετε τη μάσκα, τραβήξτε τη προς το μέρος σας, τοποθετήστε τη στο στόμα και στη μύτη και συνεχίστε να αναπνέετε κανονικά. Στη συνέχεια φορέστε τη μάσκα στα παιδιά που ταξιδεύουν μαζί σας. Εφαρμόστε το συσίβιο στη μέση σας, τραβώντας τη μία άκρη. Για να φουσκώσετε το συσίβιό σας, τραβήξτε με δύναμη την κόκκινη άκρη. Μπορείτε να συμπληρώσετε αέρα φυσώντας το κόκκινο στόμιο. Καθώς το συσίβιο έχει ατομικό φως για να προσελκύσετε την προσοχή. Παρακαλούμε να φουσκώσετε τα συσίβια αφού βγείτε από το αεροσκάφος. Πριν την απογείωση, σας παρακαλούμε να δώσετε ιδιαίτερη προσοχή στην κάρτα ασφαλείας, η οποία είναι τοποθετημένη μπροστά από το κάθισμά σας, καθώς περιλαμβάνει σημαντικές πληροφορίες ασφαλείας. Είναι απαραίτητο να ακολουθείτε τις οδηγίες του πληρώματος καμπίνας καθ' όλη τη διάρκεια παραμονής σας στο αεροσκάφος, καθώς επίσης να παρακολουθείτε τις φωτεινές ενδείξεις καθ' όλη τη διάρκεια της πτήσης. Σας υπενθυμίζουμε ότι το κάπνισμα απαγορεύεται σε όλους τους χώρους του αεροσκάφους. Βεβαιωθείτε τώρα ότι όλες οι χειραποσκευές είναι ασφαλισμένες στα ντουλάπια ή κάτω από το μπροστινό σας κάθισμα και δεν εμποδίσουν τη διέλευση στο διάδρομο του αεροσκάφους ή τις εξόδους κινδύνου.
Lord. Nah. Classical life. Quindi Quelli mi piace tanto. Questo non dico schifo. Ladies and gentlemen, welcome you. C'è ministro che già torna la vita con Please remain your seats with your seatbelts fastened until the aircraft comes to a complete stop and seatbelt sound is going to be switched in your body cap. Please take care when opening the overhead lockers as the items of your carry-on luggage can come dislodged during the flight and cause injuries. Nel telefono sta aquí. Deve ficar, fatto una stradone. Castellorizon, Nisiros, Κάρπαθος, στον Τζοκόζι κοντούν το φόβο. Η Φέστη. Η Φέστη. Η Κάρπαθος, Κάρπαθο. Castellorizon, πολύ κοντά στις Τουρκίες αυτές. Η Τίνος λίγο πιο μακριά ανάμεσα σε Ρόδο και Νήσιρο. Χαλκή μικρό νησί δυτικά της Ρόδου, ζητώ και τραφικό.